Πιο σιγά. Πιο σιγά. Μην γαμίζεις, πιο σιγά. Πιο σιγά. Έτσι. Πιο σιγά. Πιο σιγά. Πιο σιγά γαμίζεις. Δεν είναι ανάγκη να χαλάμε τον κόσμο. Πώς το κάνεις ρε σηκωμένα. Ανέβα πάνω στην πετσέτα τώρα, Κούκι. Κούκι, ανέβα πάνω στην πετσέτα. Καλά, μην ανεβαίνεις. Πήγαινε στην πετσέτα σου. Έλα πάνω στην πετσέτα να σε γνώσεις τώρα. Πάνω στην πετσέτα τώρα, πάνω στην πετσέτα. Μπράβο. Πιο σιγά. Πιο σιγά. Πιο σιγά. Δεν θέλω να γίνει. Πιο σιγά. Πιο σιγά. Πιο σιγά. Έτσι. Έτσι.